κάθε μέρα έρχομαι. Δεν θα βάλω το σταυρό μέσα. Στο μοναστήρι του Αγίου Νικοδήμου. Άρε, Λεωνίδα, τη γερόσυντρα, καλά έκανες και ήρθες. Μπράβο. Κύριε Λέισαν, όποτε τι χάρη μας έκανε η Παναγία. Σκεφτείτε τι θα γίνει για να κλαίσει. Τώρα, αυτή τη στιγμή. Ο καθαρότατος ναός του Σωτήρος, υπολιτήμητος, Παστάς και Παρθένος, Θα πέσει κάτω. το ιερόν θησάβισμα της δόξης του Θεού, σήμερον εισάγεται εν το οίκο Κυρίου, την χάριν συνεισάγουσα, την εμπνεύματι Θείο, την ανυμνού συνάγγελοι Θεού, αυτή υπάρχει σκηνή επουράνιο. Πώς να μην κλαίει η Παναγία. Πώς να μην κλαίει. Εμείς από την τηλέφωνο από κάτω στο κινητό. Όχι. Από το κινητό σας. Έχετε ευχαριστήσει πάνω για από το δικό σας. Από αυτές το βράδυ. Ποιος κλαίει και όχι. Όχι, δεν πήραμε. Αλλά και χθες πότε σε πήραν. Σε πού φέρετε πάνω. Ελά σου πω, μες στα δωμάτια του Παπαγιώργη θυμάσαι μια εικόνα μεγάλη, χοντρή, μπασά, έτσι παπαβαρετή, της Παναγίας Μαύρη. Δακρύζει τώρα. Τρεις γραμμές, Τρία δάκρυα. Τα αριστερό το μάτι. Και που το δεξί Παπαγιώργη. Αρχίζει τώρα, ναι. Παπαγιώργη, έλα, δεις. Κύριε Ιησού Χριστέ. Αρχίζει τώρα. Ναι. Και τρία δάκρυα από το αριστερό και ένα από το δεξί τώρα. Τώρα αρχίζει. Καλό να το σκηνήσω. Άντε. Εντάξει. Μη μιλάς πολλά. Μην μιλάς πολλά να δυο Παπαγιώργη. Όχι. Άντε, εντάξει, κλείσει. Χάνεις πέστες, κάνεις. Πού να δει το θαύμα, θα γεμίσει δηλαδή. Από ποιος τι πάρει τώρα. Θα πέσει κάτω εδώ, βάλουμε κάτω. Λοιπόν, θα βάλουμε από κάτω πιάτο. Ναι, με βαμβάκι Παπαγιώργη. Βαμβάκι που μας έδωσαν από το... Βοηθιάζει, το βαμβάκι. Κάτσε να βγάλω το κατήλι. Άστο. Όχι. Είναι προχωρή. Όταν είναι σημάδι να φαίνεται που είναι πόνοι. Για να το δείξεις στη κάμερα. Ναι. Παπαγιώργη.
Προχώρησε και νοείς το. Ναι. Λοιπόν, βάλω σου το δικέφαλο εδώ, τη γωνία του, Εκεί που είναι το εκεί δάκρυ. που είναι το δάκρυ. Για να γίνει ορατό στη κάμερα το ότι προχωράει το δάκρυ. Επειδή κυλάει τόσο αργά, Ναι. τέσσερα ρε. Συγγνώμη, έτσι ήταν ραγισμένη. Ναι. Και το αριστερό μάτι βλέπεις που κατεβαίνει. Θα σφραγίσει εγώ μετά για δυνατό. Άρχισε και βγαίνει το δάκρυ από το άλλο μάτι, να το. Ναι. Σαν δεν είναι τα βάλα τη γωνία εκεί. Κάτω αφού ήταν που ήρθαμε ήταν μέχρι το χέρι της το ένα του δάκρυ. Και κοίταγα που κατέβει, κατέβει μέχρι κάτω. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Άμα αυτόν γερός ήταν και πίσω ο κόσμος. Ήταν και πίσω τα... Άμα αυτόν γερός... Ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Έλα. Την εικόνα αυτή. Πρέπει να την κατεβάσεις κάτω στο λαμπό στο πεδίο. Ας την εδώ. Ας έχουν εδώ. Θα τους φέρνεις πάνω, τον κόσμο. Ας έχουν, ναι. Ας έχουν. Είναι η θέση της. Σήμερα δεν είναι μόνο μισός της Παναγίας. Κοίτα, κατέβηκε κάτω από το... Ιστορία της Παναγίας. Κοίτα που κατέβηκε κάτω από τη γωνία. Ξέρετε. Είναι η ιστορία του Ιησού σήμερα. Κοίτα που κατέβηκε κάτω από Η ιστορία του Ιησού στην κόμη. από τη γωνία του αυτοκολλήτου που Στην βάλαμε. κόμη Δίνα. Έχει τα Να, ιστορία. Είναι διπλά έχει ιστορία. κάτω. Κάνανε εγώ τα ξέρω με Δόξα τον Συ, νέο. Κύριε, δόξα. Να το κάνετε με τον πατέρα. Βλέπεις και θα... Όχι, θα πέσει κάτω εδώ. Εγώ δεν έχω στο από πάντα. Έχει κάτω το δάκρυ, έχει κάτω το δάκρυ. Μην τρέξαν κάτω, ναι. Έχω και το άλλο με την γωνία, το άλλο με την Ναι, προχώρησαν κάτω το δύο. Μην το παίρνεις από εκεί. Μην το παίρνεις. Κάνε πίσω. Το παίρνω αυτό και δεν προλαβαίνω. Πού το αφήνω. Μάλλον όχι αυτό το προλαβαίνω πίσω αμέσως. Το φίλο προχώρησε από την γωνία του άλλο. Παναγία μου τη θαύμα. Αμέσως. Θέλω να σου πει, εγώ δεν είμαι αυτή να κάνει. Ξέρω τι βάλει. Το Βαγιάννη μου δεν έχει σημασία. Για να δω το λαφάκι που θα πάμε έτσι. Εσύ κατάγει, κατάγει. Πιατάκι, δεν θα καθίσει τώρα. Ναι. Δεν ξέρω πού το πέρασα. Και αυτό δεν είναι να βρίσκω πίσω. Είδες ότι κεφάλαιος αυτός ότι ήταν δουλειές. Έκανα. Τι ήταν. Θα να δεις τι δουλειά έκανε. Το λαβοράρέντρο. Το λαβοράρέντρο. Είδες ότι έκανε δουλειές. Πάλι δεν είναι μόνο να μην. Πάω το πιο απάνω. Σκέψε τα κόλλα του συνάδελφου πέρα.
Άμα Εγώ έρθει. σου έκανα υδροροή. Γι' αυτό δεν ήθελα εγώ να το σκουπίσω, γιατί δεν ξέρω τώρα. Ενώ έτσι φαινόταν. Κατάλαβες. Μα έπεσε κάτω, δεν το... Δεν πειράζει. Και προχώρησε και το ένα και το άλλο. Το ένα προχώρησε τόσο μετά από τη γωνία του.